Καλημέρα μόλις ξύπνησα. Χθες το βράδυ με το διάβολο να ξέρεις ότι δίπλησα. Μου μιλούσε ως αργά για μια πριγκίπισσα. Θυμάμαι μου λέγει ήταν τρελαμένη τύπισσα. Την περιέγραφε λες κι ήτανε αλήθισσα. Μα για ό,τι μου λέγε εξήγηση δεν ζήτησα. Απλώς σηκώθηκα και φίλικα το χτύπησα. Και ξαφνικά μεταφερθήκαμε στην Ήλτιζα. Καθίσα ώρες μαζί του και το συζήτησα. Και το πρόβλημα του έπειτα επίλυσα. Στα μάτια του η τύπισσα έμοιαζε βασίλισσα. Στα μάτια του η τύπισσα φαντάζε βασίλισσα. Βασιλικό καλά ζωή μας. Για να δούμε τι άλλο έπαθε το διάβολο. Το πόρισμα βγήκε, ήταν τελειωμένος. Ο διάβολος κατέληξε να είναι ερωτευμένος. Μου είπε Μίτσο εγώ τι θέλω, είμαι τρελαμένος. Για πάρτι της έκανε λες κι ήταν εθισμένος. Όμως βάθια μέσα του ήταν λυπημένος. Δεν του μιλούσε η τύπισσα, ήταν απογοητευμένος. Μου λέει Μίτσο φίλε να ξέρεις είμαι πορωμένος. Είμαι πορωμένος. Πρώτη φορά νιώθω τόσο ευτυχισμένος. Άμα τη χάσω εγώ να ξέρεις είμαι τελειωμένος. Για να την κρατήσεις τέλει αρχίδια και σθένος. Πρέπει να είσαι σένιος. Τελικά όλα είναι πιθανά. Δεν απορώ με τον εαυτό μου ξανά ποτέ. Τώρα άσπρο μαύρο. Λέω ότι αυτό είναι έτσι. Καλά. Αυτό είναι το κομματάκι. Βαριέμαι να το κάνω καλύτερο μπορώ. Αλλά πάντα έτσι κι αλλιώς. Και καλημέρα. Φιλάκια πολλά.